Να ξεκινήσω από εσάς, κύριε Κουρεμπέ, ως κυβερνητικός βουλευτής. Καταρχήν, θα ήθελα να πω το σχόλιο σας για τις δηλώσεις του Λαφαζάνη, οι οποίες ακολουθήθηκαν και σήμερα με αυτά που είδα από το φως της δημοσιότητας. Και αναφέρω βέβαια στις δηλώσεις του κυρίου Μιλιού, ο οποίος μεταξύ άλλων είπε ότι αν δεν έχουμε λεφτά, τελικά δεν θα πληρώσουμε τους δανειστές. Βέβαια, θεωρώ ότι αυτό είναι ένας έμεσος εκβιασμός προς τους δανειστές, ότι αυτό που πρέπει να γίνει, να επιταχυνθούν οι διαδικασίες, να ολοκληρωθεί αυτή η διαπραγμάτευση, τόσο ώστε να μην βρίσκεται η Ελλάδα σε μια όχι δημιουργική ασάφεια Βαρουφάκη, αλλά σε μια γενικότερη ασάφεια, γιατί αυτή η ασάφεια σίγουρα δεν βοηθάει τον τόπο. Το να είμαστε σε ένα τοπίο, είτε πολιτικά, είτε κοινωνικά, είτε οικονομικά, το να μην ξέρουμε τι μας ξημερώνει αύριο, είναι το χειρότερο για ένα τόπο, είναι το χειρότερο για ένα κράτος. Και θα ήθελα το δικό σας σχόλιο, κύριε Βουλευτά. Κύριε Κασιμάτη, καταρχήν θα ήθελα να ξεκινήσω λίγο από την εισαγωγή σας, ότι από όλη αυτή τη φιλολογία, ότι οι διαπραγματεύσεις βρίσκονται σε αδιέξοδο. Οι διαπραγματεύσεις είναι σκληρές, δεν βρίσκεται όμως σε αδιέξοδο. Τουλάχιστον η ενημέρωση την οποία έχουμε από την διαπραγματευτική ομάδα είναι ότι σε πολλά σημεία έχει βρεθεί συμφωνία, σε κάποια άλλα σημεία όμως συζητιόνται. Επουδενή δεν υπάρχει θέμα αδιέξοδο. Αν υπήρχε αδιέξοδο, σημαίνει ότι θα είχε τελειώσει. Χρονικό ορίζοντα όμως δεν έχουμε. Βέβαια, έχουμε κάτι για τον Ιούνιο. Θα είχε τελειώσει και η συζήτηση. Αν υπήρχε αδιέξοδο, θα είχε τελειώσει και η συζήτηση. Γιατί να συνεχίζεται. Ούτως ή άλλως, ο χρονικός ορίζοντας, η παράταση που πήραμε ήταν τετράμηνη, άρα λίγη τέλος Ιουνίου. Και στη συμφωνία ήταν ότι ενδιάμεσα θα συζητηθούν και θα συζητιόνται όλα τα ζητήματα που αφορούν το πρόβλημα της χώρας. Το αδιέξοδο, το οικονομικό αδιέξοδο που έχει βρεθεί η χώρα. Από τη δικιά μας τη μεριά ήταν ξεκάθαρο ότι, και είναι ξεκάθαρο ότι η λιτότητα η οποία έχει εφαρμοστεί και μέσω των μνημονίων δεν οδήγησε πουθενά τη χώρα, ίσα-ίσα επιδείνωσε το πρόβλημα. Οπότε θα πρέπει να βρεθούν λύσεις οι οποίες και θα ανακουφίσουν και την κοινωνία, αλλά και θα αποτελέσουν και το εφαλτήριο ανάπτυξης της χώρας. Γιατί ξέρετε πολύ καλά, κύριε Κασιμάτη, ότι χωρίς ανάπτυξη δεν υπάρχει ποτέ περίπτωση να αποπληρωθεί κανένας είδους δάνειο. Ακόμα και να μας τα χάριζαν τα δάνεια αύριο το πρωί, αν δεν αλλάξει ο τρόπος που λειτουργεί αυτό το κράτος, αν δεν γίνουν γερές μεταρρυθμίσεις, θα βρεθούμε πάλι σε αυτή την κατάσταση. Άρα το πρόβλημά μας δεν είναι το δάνειο, δεν είναι το χρέος αυτή τη στιγμή, είναι να βάλουμε εκείνες τις βάσεις ανάπτυξης της χώρας, έτσι ώστε και η κοινωνία να ανακουφιστεί, αλλά και η Ελλάδα, η χώρα, άμεσα να αρχίσει να έχει ωφέλη από αυτή την πολιτική. Πώς σχολιάζετε την τελευταία θέση της κυρίας Λαγκάρτ, η οποία μέσω σαφώς, μάλλον σαφέστατα, ζήτησε έρευνα για το πού απέτυχε το μνημόνιο στην Ελλάδα? Που στην ουσία, ναι, μεν η κυρία Λαγκάρτ, διευθύντρια, γενική διευθύντρια του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, παραδέχεται ότι απέτυχε το μνημόνιο στην Ελλάδα. Εντούτοις, οι όποιες συζητήσεις με τους κατά τα άλλα αλληλέγγυους εταίρους μας, τώρα πόσο αλληλέγγυοι είναι, βάση περιπτώσει, αυτές και η ψυχή τους, ή μάλλον η δική μας ψυχή το ξέρει καλύτερα. Απ' τη μια να παραδεχόμαστε ότι ναι, απέτυχε το μνημόνιο και κάνουμε και έρευνα, κάνει το ίδιο του έρευνα στο πού απέτυχε το μνημόνιο, και απ' την άλλη η όποια διαπραγμάτευση γίνεται επί μνημονιακής βάσεως. Αυτό είναι το παράδοξο της ιστορίας. Φοβερό δηλαδή. Αυτά, εάν τα κάναμε με σχολιαρόπεδα σε ένα δημοτικό, αν με σε ένα γυμνάσιο, θα μας πετάγανε ντομάτες. Κι όμως στο πεδίο της πολιτικής αυτά δεν σηκώνουν ντομάτες. Και το οποίο παράδοξο αυτό και τουλάχιστον η στάση της κυρίας Λαγκάρτ έρχεται να επιβεβαιώσει την ορθότητα και της πολιτικής του ΣΥΡΙΖΑ, της κυβέρνησης. Η οποία λέει ότι παιδιά, 5 χρόνια είδαμε που φτάσαμε. Από 120% του ΑΕΠ το χρέος πήγε στο 180%. Το χρέος πλασιάζει. Δηλαδή, όποιοι στόχοι είχαν τεθεί στην αρχή του μνημονίου, 23 Απριλίου μας έβαλε, του 2010, μας έβαλε ο ΓΑΠ από το Καστελόριζο στο μνημόνιο. Όσοι στόχοι είχαν τεθεί από τότε, όχι μόνο δεν τους πιάσαμε, απέναντίας περάσαμε στον αδύρο. Και από την άλλη μεριά δεν έγιναν και κάποιες κινήσεις που θα ήταν αναγκαίο να γίνουν μεταρρυθμιστικές, έτσι όπως το είπαμε και προηγουμένως, να ξεκινήσει να λειτουργεί αυτή η χώρα. Να υπάρχει ανάπτυξη, να υπάρχει σπραξιμότητα από το δημόσιο. Εδώ φτάσαμε, ας πούμε, και εκτινάχθηκαν τα χρέη των ανθρώπων, των πολιτών προς το δημόσιο. Και όχι μόνο
των πολιτών οι οποίοι λόγω της κρίσης αδυνατούσαν να πληρώσουν, αλλά και όλων των υπολείπων επιτίδιων οι οποίοι τη μια στιγμή δεν είχαν, αλλά από την άλλη στιγμή βγάζανε 1,8 δις και πληρώνανε. Ακόμα εγώ θέλω να μου απαντήσει κάποιος. Ακόμα περιμένω εδώ και 3 χρόνια για το πάρα πολλές εκπομπές μου να μου απαντήσει κάποιος αυτά τα 110 δις που πήραμε για την ανακεφαλαγορά, ας πούμε. Αυτά τελικά πού πήγανε. Δεν θα μου το απαντήσετε εσείς, δεν σας κάνω να μου το απαντήσετε σήμερα εσείς, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να προκαλέσουμε και ένα λογιστικό έλεγχο και για εκείνα τα λεφτά. Γιατί εδώ τώρα παρακαλάμε για 300 και 500 εκατομμύρια, μισό δις και ένα δις, και κάποια στιγμή θα θυμίζω όλους ότι είχαν πάρει 110 δις και ξανά είχαν πάρει πάλι ένα τέτοιο ανάλογο πακέτο, και αυτά κάπου χαθήκανε μέσα στις τράπεζες. Λέει για να ενισχύσουμε τις τράπεζες, γιατί οι πιστωτές, οι δανειολήπτες δεν πληρώνανε. Όμως το φοβερό είναι ότι με αυτά τα λεφτά φεσώθηκε ο ελληνικός λαός και οι δανειολήπτες εξακολουθούν να τα χρωστάνε. Έτσι. Άλλο κόλπο γκρόσο. Αυτά, ξέρετε, κύριε Κουρεμπέ και φίλοι και φίλες, όλα αυτά που γίνονται στην Ευρώπη την τελευταία 5ετία, μετά από 100 χρόνια, θα τα μνημονεύουν σε κάποια βιβλία της ιστορίας με τον τίτλο «Το κόλπο γκρόσο». Να σημειώσουμε εδώ, κύριε Κασιμάτη, όμως, ότι για τις απαντήσεις τις οποίες ζητάτε, ήδη η Επιτροπή Λογιστικού Ελέγχου έχει ξεκινήσει τις εργασίες της. Το γνωρίζουμε. Ήδη σημαντικά τα ευρήματα. Για την αλήθεια, γιατί φτάσαμε στο μνημόνιο και τις πολιτικές αυτών των. Είναι σημαντικά τα ευρήματα. Ακριβώς. Και κάποια στιγμή, όταν τελειώσει, θα βγουν και στη δημοσιότητα για να μάθει και ο ελληνικός λαός τι ήταν και ποιοι ήταν αυτοί οι οποίοι μας φέρανε ως εδώ. Όσον αφορά για το πρώτο ερώτημα, για να μην μου πείτε ότι τα αφήνουμε αναπάντητο, τη συνέντευξη του Παναγιώτη Λαφαζάνη στην Καθημερινή, ο Παναγιώτης Λαφαζάνης είπε το αυτονόητο. Κύριε Κασιμάτη, δεν είμαστε τρελαμένοι με την εξουσία. Κληθήκαμε σε μια δύσκολη περίοδο, την οποία την ξέραμε, και κληθήκαμε να βγάλουμε τα κάστανα από τη φωτιά. Και αυτή είναι η προσπάθειά μας. Αν η προσπάθεια αυτή για οποιοδήποτε λόγο δεν τελεσφορήσει, που όχι μόνο δεν το ελπίζουμε, δεν το πιστεύουμε και ότι δεν θα τελεσφορήσει, τι να κάνουμε ακριβώς? Να διαχειριστούμε μια αποτυχημένη συνταγή απλώς και μόνο για να λέμε ότι είμαστε βουλευτές ή υπουργοί? Σε εμάς, στο ήθος μας, στις αξίες της αριστεράς, δεν υπάρχουν τέτοιου είδους λογικές. Ή θα δώσουμε τη μάχη μαζί με τον ελληνικό λαό για να πετύχουμε, για να βγει η χώρα αυτό διέξοδο, για να πούμε. Ναι. Διαφορετικά, είχε δίκιο ο Παναγιώτης Λαφαζάνης, και αυτό δεν είναι μόνο άποψη του Παναγιώτη Λαφαζάνη, είναι άποψη της αριστεράς διαχρονικά.